Παιδιά, σε πάλι είμαι Χρήστος Gamer 13 εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα special βίντεο για 15 subscriber, δυναμητάκια. Θα πετάξουμε ένα δυναμητάκι. Ναι. Εδώ είναι ο Γιόλο Gamers μαζί με τον Σάβα και με τον Πάρη Γιακούπη και ο Γιόλο Players. Ο Γιόλο Player το έχει κάνει αντιγραφή από μένα. Ναι. Έλα προς έτσι για να φύγουμε. Θα φύγουμε έτσι προς τα κάτω. Πάμε πιο μέσα, πιο μέσα. Αρχίζουμε, παιδιά. Σήμερα θα ρίξουμε ένα δυναμητάκι μαζί με τον Κώστα και τον Σκέφτη. Οπότε περιμένετε να περάσουν λίγο ανθρώποι, αυτό δεν είναι σάπιο. Πατάω λίγο την πάση, παιδιά. Πάμε, 1, 2, 3. Τραβάει. Ναι. Αμάν. ανάψω. Έλα γρήγορα. Θα σου ανάψω το σπίρτο. Γεια σας, παιδιά.